Αχαΐα ζήσαμε πραγματικά ένα ξεχωριστό καλοκαίρι. Είμαι ο Γιάννης Τασούλας από το Place in Greece. Ξεκινάμε. Κάθε φορά που φεύγω από τη Μεσσηνία είναι σαν να αφήνω πίσω μου ένα κομμάτι. Αυτός ο τόπος μου μιλάει αλλιώς και πρέπει να μπείτε λίγο στο μυαλό μου για να με καταλάβετε. Δύσκολα ξεβολεύομαι από μέρη που αγαπάω. Ένας προορισμός που δεν τον ξέρω καλά ή που δεν έχω προλάβει να το ζήσω, πάντα μου βγάζει μια ανασφάλεια. Ξέρετε πώς είναι. Δίνεις χρόνο, λεφτά, ενέργεια και σκέφτεσαι. Κι αν τελικά δεν άξιζε, αυτό με αγχώνει. Η γέφυρα της Τσακώνας μπροστά μας είναι σαν το τελευταίο σημάδι ότι αφήνουμε τη Μεσσηνία πίσω. Ένα μικρό αντίο, αλλά και η αρχή για το καινούριο. Προορισμός, νομός Αχαΐας. Και ενώ εγώ το είχα ρίξει στις σκέψεις, φαίνεται άλλωστε και στα πλάνα, η Άννα δίπλα μου χόρευε μέσα στο αμάξι γεμάτη χαρά. Και μάλλον είχε δίκιο, γιατί πολύ γρήγορα αυτή η μελαγχολία που ένιωθα έγινε χαρά. Δεν ήξερα τότε ότι μας περίμεναν μέρη που θα με συγκλώνιζαν τόσο πολύ. Μπορώ να πω ότι σήμερα το πρωί ήμουν λίγο κακόκεφος, γιατί φέτος καθίσαμε στη Μεσσηνία μόνο μία εβδομάδα. Αυτή τη στιγμή όμως βρισκόμαστε εδώ στην πανέμορφη πόλη του Αιγείου. Θα πάμε παραλία. Γενικά μπορώ να πω ότι είμαι λίγο έξω από τα νερά μου, γιατί είναι η πρώτη φορά που έρχομαι εδώ στο Αιγαίο. Σήμερα βέβαια έχει πάρα πολύ αέρα, παιδιά. Αυτή τη στιγμή περπατάμε λίγο στο λιμάνι του Αιγαίου. Ελπίζω να ακούγουμε καλά, γιατί έχει πάρα πολύ αέρα. Θα προσπαθήσουμε να γυρίσουμε όσο το δυνατόν περισσότερα μέρη και στην παραλιακή Αχαΐα και στην ορεινή. Πάμε να περπατήσουμε λίγο ακόμα εδώ στο λιμάνι. Αισθάνομαι ότι είμαι μόνος μου, δεν έχει κόσμο. Η υπόλοιπη οικογένεια ξεκουράζεται ακόμα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι εδώ στο Αίγαιο έχει πάρα πολύ μεγάλη παραλία για να περπατήσεις. Και κάπου εδώ, μία μικρή βόλτα με το αυτοκίνητο ήταν απαραίτητη για να δω περισσότερα από την πόλη του Αιγαίου. Μπήκα λοιπόν στο αμάξι και οδήγησα παραλιακά, χαζεύοντας το όμορφο τοπίο, μέχρι που τελικά πήρα τον δρόμο για την Τέμενη. Ένα μικρό γραφικό χωριό, 10 λεπτά από το Αίγαιο, όπου και θα μέναμε για τις επόμενες ημέρες. Κουρασμένοι από το ταξίδι, αποφασίσαμε να μην κάνουμε κάτι άλλο και απλά να χαλαρώσουμε δίπλα στη θάλασσα. Κάθε καλοκαίρι έλεγα μέσα μου
πως θέλω να κάνω κάτι διαφορετικό, πέρα από τα κλασικά. Και φέτος τελικά το ζούμε. Αφήσαμε λοιπόν πίσω μας το Αίγυο και κατευθυνθήκαμε προς τα ορεινά. Όσο ανεβαίναμε, το τοπίο άλλαζε. Πυκνά δάση, δροσιά στον αέρα και μία αίσθηση ότι πλησιάζουμε κάπου τελείως διαφορετικά από τις κλασικές καλοκαιρινές εικόνες. Πηγαίνουμε προς τη λίμνη Τσιβλού, ένα μέρος που, για να είμαι ειλικρινής, δεν περίμενα να με εντυπωσιάσει τόσο πολύ. Και η διαδρομή, όπως βλέπετε κι εσείς, είναι πραγματικά μοναδική. Έχει 3 δρόμους εδώ, παίρνει στο δεξιό. Ο δεξιός ο δρόμος θα σε οδηγήσει στο πράνες της λίμνης. Δεν θα το πάσει κάτω, αν μπορεί να φύγει μετά, θα φύγει λίγο παραπάνω. Είναι καλός ο δρόμος. Από κάτω, αριστερά δηλαδή. Εδώ που πήρε στροφή τώρα, κατεβαίνει ένας δρόμος χωματόδρομος τώρα κάτω. Έχει 3 δρόμους. Θα πάρει στο δεξιό. Τώρα, άμα θέλει να κάνει τον κύκλο, γύρω-γύρω, να πας απέναντι στο μαγαζί, να καθίσεις και να πας με τα πόδια κάτω, εντάξει, να είσαι καλά. Παιδιά, είμαστε εδώ στη λίμνη Τσιβλού, έτσι. Είναι πανέμορφα. Πρώτη φορά που έχω έρθει. Παρόμοια εμπειρία έχω ζήσει μόνο στη λίμνη Δόξα, αλλά εδώ το τοπίο είναι πιο άγριο και η λίμνη σε σχέση με τη λίμνη Δόξα είναι φυσική και όχι τεχνητή. Η λίμνη Τσιβλού είναι πραγματικά ένα μικρό θαύμα της φύσης. Δημιουργήθηκε σχεδόν τυχαία το 1913 από μια μεγάλη κατολίσθηση που έκλεισε τον ποταμό Κράθη. Από τότε αυτό το σημείο έχει μεταμορφωθεί σε έναν αλπικό παράδεισο μέσα στην καρδιά της Αχαΐας. Βρίσκεται σε υψόμετρο περίπου 800 μέτρων, περιτριγυρισμένη από έλατα, καστανιές και πλατάνια, με νερά που αλλάζουν χρώμα ανάλογα με το φως. Άλλοτε γαλαζοπράσινα, άλλοτε βαθύ μπλε. Έχει βγάλει λίγα συννεφάκια αυτή τη στιγμή, αλλά δεν μας πτωεί τίποτα. Λοιπόν, είναι φανταστική εμπειρία εδώ στη λίμνη Τσιβλού. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε κάνει μπάνιο σε λίμνη. Παιδιά, και είναι φανταστικά, το νερό δεν είναι πάρα πολύ κρύο. Νομίζω ότι έχει την κατάλληλη θερμοκρασία για να κολυμπήσεις. Απλά η διαφορά με τη θάλασσα είναι ότι εδώ δεν έχει άνοση το νερό, τουλάχιστον όχι τόσο μεγάλη όσο στη θάλασσα. Δηλαδή αν καθίσεις με το κεφάλι ψηλά όπως κάθεσαι στη θάλασσα για να χαλαρώσεις, αρχίζεις και βυθίζεσαι μέσα, τα πόδια κατεβαίνουν προς τα κάτω και γενικά θέλει λίγο μεγαλύτερη προσπάθεια για να κολυμπήσεις. Αν δεν ξέρετε πολύ καλό μπάνιο, δεν συστήνεται να μπείτε μέσα. Η λίμνη βαθαίνει απότομα, αλλά είναι μια πάρα πολύ όμορφη εμπειρία. Τουλάχιστον αυτή τη στιγμή είμαστε μόνο εμείς εδώ και οι άνθρωποι που έχουν το μαγαζί από πάνω, την ταβέρνα. Αισθανόμαστε ότι έχουμε όλο το μέρος δικό μας και είναι πραγματικά μια ξέχαστη εμπειρία. Πρώτη φορά λοιπόν μπάνιο σε λίμνη και σας το συνιστώ ανεπιφύλακτα ακόμα και καλοκαιρινούς μήνες. This is where I should belong, inside a simple song.
Σήμερα η Τσιβλού είναι μέρος του Εθνικού Πάρκου Χελμού Βουραϊκού και της Natura 2000. Είναι το ιδανικό μέρος για μια βόλτα, για να χαλαρώσεις, για να κάνεις ποδήλατο, ακόμα και για να τολμήσεις μια βουτιά το καλοκαίρι. Για μένα, αυτό που την κάνει ξεχωριστή είναι ότι συνδυάζει κάτι σπάνιο. Την αίσθηση ότι βρίσκεσαι σε ένα τοπίο που θυμίζει βουνά της Ευρώπης, αλλά την ίδια στιγμή είσαι ακόμα στην Ελλάδα λίγες ώρες από τη θάλασσα. Και αυτό ήταν ακριβώς που χρειαζόμασταν. Κάτι διαφορετικό, κάτι πραγματικά αναζωογονητικό. Τρομερή εμπειρία εδώ στην ορεινή Αχαΐα, παιδιά. Ο δρόμος περιμετρικά της λίμνης Τσιβλού ήταν χωματόδρομος, ήταν όμως καλός. Κατεβαίνει δηλαδή συμβατικό αυτοκίνητο. Η θέα από όλα τα ορεινά χωριά εδώ είναι φανταστική. Έχουν θέα τον Κορινθιακό κόλπο και όλη την ευρύτερη περιοχή της Αιγιαλίας. Μετά τη διαδρομή προς τη λίμνη Τσιβλού, το αυτοκίνητο είχε μαζέψει, όπως είναι φυσικό, τόνους σκόνης από το χωματόδρομο. Ένα καλό πλύσιμο ήταν απαραίτητο πριν συνεχίσουμε τις εξερευνήσεις μας εδώ στην Αχαΐα. Στο επόμενο επεισόδιο, ο δρόμος μας οδηγεί ξανά στην ορεινή Αχαΐα και τα Καλάβρητα. Έναν τόπο που κουβαλάει βαριά ιστορία αλλά και σπάνια πνευματική κληρονομιά. Θα επισκεφτούμε το μνημείο του Ολοκαυτώματος και θα βρεθούμε στις ιστορικές ιερές μονές, τη Μεγίστη Λαύρα που θεωρείται το σημείο από όπου ξεκίνησε η Επανάσταση του 1821 και το Μέγα Σπήλαιο, μία από τις αρχαιότερες χριστιανικές μονές στον κόσμο. Ένα συγκλονιστικό οδηπορικό που κανείς δεν πρέπει να χάσει. Been through enough fire.